Το medvoy365.gr βρίσκεται στο ιατρείο του χειρουργού Κρέοντα Σιμεωνίδη. Ο κύριος Σιμεωνίδης είναι γενικός χειρουργός στο νοσοκομείο Μετροπόλιταν. Στόχος αυτής της συνέντευξης είναι να πάρουμε απαντήσεις σε θέματα που αφορούν την σύγχρονη χειρουργική, αλλά και να ρίξουμε φως στην πιο σημαντική ίσως ειδικότητα της ιατρικής. Κύριε Σιμεωνίδη, καλησπέρα σας. Διανύουμε τη δεύτερη δεκαετία του 2000. Σε ποια φάση, σε ποια περίοδο βρίσκεται η χειρουργική? Είναι γεγονός ότι την τελευταία 15 ετία η χειρουργική έχει αλλάξει πάρα πολύ. Έχουν γίνει πολύ μεγάλα τεχνολογικά επιτεύγματα και έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα και όσον αφορά τις επεμβάσεις που κάνουμε σήμερα, αλλά και όσον αφορά την προσέγγιση του χειρουργικού ασθενούς. Σήμερα μιλάμε πια για αυτό που λέμε ελάχιστα επεμβατική χειρουργική, δηλαδή χειρουργική που γίνεται μέσω μικρών τομών ή και μερικές φορές με μόνο μία τομή, με αποτέλεσμα πάρα πολλοί ασθενείς να ευεργετούνται από αυτή τη μέθοδο, μια και οι παλιότερες επεμβάσεις δημιουργούσαν τεράστια προβλήματα. Περιμένουμε βέβαια στο μέλλον να γίνουν ακόμα μεγαλύτερα άλματα, γιατί όπως φαίνεται από τις τελευταίες έρευνες, πολλές εγχειρήσεις που κάναμε στο παρελθόν ήταν αυτό που λέμε εμείς too much για τον ασθενή. Ήτανε πάρα πολύ. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Παλιότερα στη χειρουργική του μαστού κάναμε μεγάλες ακροτηριαστικές επεμβάσεις για να θεραπεύσουμε τον ασθενή. Δηλαδή μεγάλες μαστεκτομές. Σήμερα πια κάνουμε μικρές μαστεκτομές και με συμπληρωματικές θεραπείες έχει αποδειχθεί ότι πετυχαίνουμε ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα. Άρα, σαν συμπέρασμα, πρέπει κανείς να ξέρει ότι στη χειρουργική έχουν γίνει μεγάλα άλματα και αναμένουμε να γίνουν ακόμα μεγαλύτερα. Αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι να συμβουλεύουμε πάντα τον ασθενή για το τι πρέπει να γίνει σε αυτόν σύμφωνα με την πάθησή του. Αυτό πρέπει να ξέρει ο ασθενής. Να συμβουλευτεί τον γιατρό για αυτό που του συμβαίνει όσον αφορά τη δική του πάθηση. Τι είναι γενική χειρουργική? Ο όρος χειρουργική σε εμάς που δεν είμαστε γιατροί και δεν έχουμε τις δικές σας γνώσεις και εξειδίκευση είναι λίγο θολός. Τι πρέπει να γνωρίζει ο απλός άνθρωπος για τη χειρουργική? Η γενική χειρουργική λέμε πια σήμερα τις παθήσεις τις χειρουργικές που αφορούν την κοιλιά, για να το πω έτσι απλά, το θηροειδή, το μαστό και τίποτε άλλο. Τα υπόλοιπα, η καρδιά, οι πνεύμονες, ο εγκέφαλος, τα πόδια, τα χέρια είναι πια εκτός γενικής χειρουργικής. Έχουν αναπτυχθεί άλλες ειδικότητες, η νευροχειρουργική, η ορθοπαιδική, τόσο πολύ καλά. Παλιότερα η γενική χειρουργική έκανε τα πάντα. Τώρα πια δεν ισχύει αυτό. Μάλιστα. Οι γιατροί μεταξύ σας επικοινωνείτε. Έχετε περιοδικά, έχετε συνέδρια, ανακοινώσεις μελετών κτλ. Τι γίνεται όμως με τον απλό κόσμο? Βοηθάνε τα μέσα επικοινωνίας? Βοηθάει το διαδίκτυο που ουσιαστικά έχει μια πληθώρα πληροφοριών, αλλά δεν ξέρουμε αν είναι έγκυρες ή όχι? Πολύ σωστή ερώτηση αυτή. Δεν χρειάζεται να σας πω, το ξέρετε κι εσείς, το ξέρει όλος ο κόσμος πια, ότι σήμερα το διαδίκτυο είναι ο απόλυτος, να το πω έτσι, τροφοδότης γνώσης για όλους. Έτσι. Έχετε όμως δίκιο σε ένα θέμα, ότι στο διαδίκτυο ουσιαστικά είναι μια ανοιχτή πύλη που έχει όμως μια άναρχη δομή. Μπορεί ο καθένας να μπει, να γράψει ό,τι θέλει, με όποιο τρόπο θέλει και πολλές φορές οι άνθρωποι, οι χρήστες του διαδικτύου, διαβάζουν κάτι και δεν ξέρουν αν αυτό είναι σωστό, είναι λάθος, γράφεται μόνο για λόγους marketing, μόνο για λόγους promotion, δηλαδή μόνο για να σε φέρει αυτός που το γράφει κοντά του για κάποιο λόγο και κυρίως οικονομικό. Έτσι. Άρα υπάρχει όντως ένα θέμα το οποίο το επεξεργάζεται η διεθνής κοινότητα, επειδή στο ίντερνετ δεν υπάρχει λογοκρισία όπως ξέρετε, να βάλουμε κάποια στάνταρς, να πούμε δηλαδή πότε καταλαβαίνεις ότι αυτός που λέει κάτι είναι σωστό, αυτό που λέει, αυτό που γράφει μάλλον στο διαδίκτυο. Γι' αυτό καλό θα είναι όταν κάποιος μπαίνει στο διαδίκτυο
Να σας πω μόνο ότι στην Αμερική αυτή τη στιγμή το 70% του πληθυσμού, για να δείτε το φοβερό νούμερο, το 70% του σχεδόν του πληθυσμού μπαίνει στο διαδίκτυο για όλα τα πράγματα. Για ό,τι του έρθει στο μυαλό. Έτσι. Στην Ευρώπη αυτό είναι ακόμα το 36%, δηλαδή η μισή. Άρα θα αναπτυχθεί αυτό ακόμα περισσότερο. Άρα όταν μπαίνεις στο διαδίκτυο και λες να ψάξω να βρω μια πληροφορία, καλό θα είναι να βλέπεις ποιος είναι αυτός που τη γράφει, ποιος είναι ο συγγραφέας της πληροφορίας, τι εξειδίκευση έχει σε αυτό το θέμα. Έτσι. Να είσαι λίγο σκεπτικιστής σε αυτό, να μην πιστεύεις κατευθείαν τι λέει. Προσπαθεί κάτι να σου σερβίρει επειδή ακούστηκε ότι είναι καινούριο. Έτσι. Να ρωτήσεις, γράφτηκε μια πληροφορία, τη διαβάζεις. Εάν δεν διαβάζεις ιατρικό θέμα και διαβάζεις ένα πολιτικό θέμα, δεν θα πάει το μυαλό σου ότι μπορεί κάτι να θέλουν να σου σερβίρουν. Το ίδιο ισχύει και στην ιατρική μερικές φορές, δυστυχώς. Δυστυχώς. Όπως σε όλα, έτσι και στο διαδίκτυο πρέπει να αναρωτιέται κανείς. Πώς μπορείς να αντιληφθείς αν αυτή η πληροφορία είναι έντιμη και δεν υποκρύπτεται κάποιος άλλος στόχος. Ο μόνος τρόπος για να το κάνεις αυτό, μπαίνοντας στο διαδίκτυο, είναι να κοιτάξεις πολλές πηγές και να ελέγξεις αυτός που στο λέει, που στο γράφει, είναι έγκυρος. Το πώς θα το ελέγξεις δεν είναι δύσκολο πια. Δηλαδή σήμερα τα περισσότερα ιατρικά site γράφουν διάφορα πράγματα, δείχνουν εγχειρήσεις, ανατομία, πράγματα που ασθενείς. Οι περισσότεροι να έχουν σπουδάσει ιατρική για να τα καταλάβουν. Δεν σου χρειάζεται αυτό. Σου χρειάζεται να πάρεις 5 συγκεκριμένες πληροφορίες και να πας στον γιατρό σου να στα εξηγήσει. Αυτό είναι το σωστό. Αυτό κάνουν και στην Αμερική. Διαβάζουν και πάνε στον γιατρό τους να στα εξηγήσει. Κύριε Σημειονίδη, πότε έρχεται ένας ασθενής σε εσάς? Σε εμάς οι ασθενείς έρχονται 99% των περιπτώσεων γνωρίζουν την πάθησή τους. Ξέρουν, ας πούμε, ότι έχουν μια κύλη, έχουν πέτρες στη χολή. Έρχονται οι ασθενείς συνήθως με έτοιμη τη διάγνωση. Πολύ σπάνια θα έρθουν για να μας πούν τα συμπτώματά τους και από εκεί να προσπαθήσουμε να βρούμε μια πάθηση που να είναι χειρουργική, δηλαδή που να χρειάζεται εγχείρηση για να γίνει ο άλλος καλά. Είναι και αυτό ένα αποτέλεσμα και του διαδικτύου. Μπαίνει, διαβάζει, καταλαβαίνει τι γίνεται. Συνήθως έχει πάει πριν σε έναν άλλο γιατρό, ένα παθολόγο, ένα γενικό γιατρό ή ακόμα και έναν ακτινολόγο που του κάνει ένα υπέρηχο και του βρήκε τις πέτρες στη χολή. Σπάνια πια έρχεται σε εμάς αναζητώντας με τα συμπτώματα την πάθηση, τη χειρουργική πάθηση που έχει. Η λαπαροσκοπική μέθοδος που υπερτερεί, αν υπερτερεί δηλαδή των άλλων μεθόδων στη χειρουργική? Σαφώς για κάποιες παθήσεις, χειρουργικές παθήσεις, όπως είναι παράδειγμα η χολολιθίαση, δηλαδή οι πέτρες στη χολή, για κάποιες παθήσεις υπερτερεί. Η λαπαροσκοπική χειρουργική είναι ένα κομμάτι αυτού που λέμε ελάχιστα επεμβατική χειρουργική. Αυτό που λέμε στα αγγλικά minimal invasive surgery. Στην ελάχιστα επεμβατική χειρουργική είναι η λαπαροσκοπική χειρουργική, η οποία γίνεται, όλοι γνωρίζουν, με μικρές τρυπούλες και την εισαγωγή διαφόρων μικρών εργαλείων μέσα στο σώμα μας, μαζί με μια κάμερα, και μέσω της κάμερας και ενός monitor κάνουμε την εγχείρηση. Παλιότερα αυτές οι εγχειρήσεις γινόντουσαν, όπως φαντάζεστε, με μεγάλες δομές, στην κοιλιακή χώρα κτλ. Σε αυτό το κομμάτι της ελάχιστα επεμβατικής χειρουργικής είναι και η ρομποτική χειρουργική. Το που υπερτερεί η λαπαροσκοπική και που υπερτερεί η ρομποτική και που η ανοιχτή χειρουργική, αυτό είναι ένα θέμα που ανάλογα με την πάθηση που έχει κάποιος, αλλά και το προφίλ του, το τι ασθενής είναι. Είναι ηλικιωμένος, είναι νέος, έχει κάποιο καρδιολογικό ή αναπνευστικό πρόβλημα, είναι υπέρβαρος, είναι αδύνατος, δηλαδή ανάλογα με το προφίλ που έχει αποφασίσει πια η ιατρική κοινότητα τι συμφέρει τον ασθενή να κάνει. Ο ασθενής, διαβάζοντας το διαδίκτυο, σου λέει εγώ θέλω να χειρουργηθώ με το ρομπότ, ή δεν ξέρει το λαπαροσκοπικά και λέει με λέιζερ θα με κάνεις γιατρέ. Το λέιζερ, ας πούμε, πια δεν υπάρχει. Είναι η πιο παλιά μέθοδος που μπορώ να θυμηθώ αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό καλό θα είναι ο ασθενής, ξέροντας την πάθησή του, ή και ακόμα όταν δεν την ξέρει και πάει στο χειρουργό, να ρωτήσει το χειρουργό ποια είναι για αυτόν τον συγκεκριμένο άνθρωπο η καλύτερη μέθοδος στην οποία πρέπει να υποβληθεί. Παράδειγμα,
Λέμε σήμερα ότι έχουμε πέτρες στη χολή, όπως είπαμε. Το σωστό είναι να κάνει λαπαροσκοπική χολοεξτεκτομή. Να μην κάνει ανοιχτή χολοεξτεκτομή. Έτσι. Υπάρχουν όμως άλλες παθήσεις που πρέπει να γίνουν ανοιχτά. Ή άλλες παθήσεις που μπορούν να γίνουν και ρομποτικά. Σήμερα στην Αμερική υπάρχει ακόμα για κάποιες παθήσεις δεν έχει αποφασιστεί τελείως αν θα πρέπει να γίνονται ανοιχτά ή λαπαροσκοπικά, παρότι μπορούν να γίνουν και με τους δύο τρόπους. Έτσι. Και αυτές είναι κυρίως παθήσεις που αφορούν κακοήθειες. Άρα ο κόσμος πρέπει να ξέρει ότι η λαπαροσκοπική χειρουργική σίγουρα υπερτερεί της ανοιχτής μεθόδου, όμως έχει και αυτή τις ενδείξεις της, δηλαδή το πότε πρέπει να γίνει, και τις αντενδείξεις της, το πότε δεν πρέπει να γίνει. Και αυτό είναι κάτι που ο ασθενής δεν το γνωρίζει. Είναι υποχρεωμένος ο γιατρός του να του το εξηγήσει. Και όταν λέω υποχρεωμένος, το εννοώ. Για να μην μπει στη διαδικασία ο γιατρός να του πει εντάξει, σε συμφέρει η ρομποτική ή η λαπαροσκοπική για άλλους λόγους. Και κυρίως, όπως καταλαβαίνετε, οικονομικούς. Έτσι. Τέλος, θα θέλαμε να μας πείτε λίγα λόγια για την ογκολογική χειρουργική κακοήθων παθήσεων. Αυτό σε συνέχεια με το προηγούμενο ερώτημά σας. Σήμερα, όπως ξέρετε, ο καρκίνος είναι μια πάθηση που μαστίζει τον κόσμο πια. Δυστυχώς, όσο περνάνε τα χρόνια, ο καρκίνος τον βρίσκουμε συνέχεια και σε πιο νεότερες ηλικίες. Το περιβάλλον, ο τρόπος που ζούμε, το άγχος, αυτά που τρώμε και πίνουμε, κάποιες φορές ίσως είναι αμφιβόλου ποιότητας. Είναι η πάθηση που μαζί με τις καρδιοπάθειες, τα εφράγματα δηλαδή και τα τροχαία ατυχήματα, τους βίαιους θανάτους, είναι οι τρεις κατηγορίες που, να πω έτσι εισαγωγικά, μας σκοτώνουν. Αυτό που πρέπει όλοι να γνωρίζουμε είναι ότι πρέπει να κάνουμε συχνά check-up. Γιατί οποιαδήποτε μορφή καρκίνου βρούμε σε πρώιμο στάδιο, είμαστε σήμερα σε θέση να το θεραπεύσουμε. Δεν πρέπει να λέμε ας μην κάνω το check-up μου φέτος, ας το κάνω του χρόνου. Έχει αποδειχθεί, παλιότερα βλέπαμε ανθρώπους με καρκίνους σε πολύ προχωρημένα στάδια. Σήμερα έχει αποδειχθεί ότι πάρα πολλές νεοπλασματικές νόσους, καρκίνους δηλαδή, τους βλέπουμε σε πρώιμα στάδια, με αποτέλεσμα πολύ μεγάλος πληθυσμός των ασθενών να θεραπεύεται τελείως. Δηλαδή έχουμε φτάσει σήμερα να θεραπεύουμε τον καρκίνο σε πάρα πολλές μορφές του. Απλά το κάνουμε επειδή μας βοηθούν πια και οι ασθενείς. Και αυτό είναι η πληροφορία, το διαδίκτυο. Όλοι μας. Έτσι, η γνώση. Αυτό που πρέπει να κρατήσει ο ασθενής για να μην φοβάται τον καρκίνο είναι ότι να τον βρω, και αν τον βρω στην αρχή θα νικήσω, θα θεραπευτώ. Αυτό είναι που πρέπει να θυμόμαστε όλοι. Δεν πρέπει να φοβόμαστε τον καρκίνο. Δεν πάω στο γιατρό, λένε μερικοί, δεν πάω να κάνω εξετάσεις, γιατί άμα μου βρει κάτι, τι θα κάνω? Φοβάμαι να πάω και περιμένω. Τι περιμένω? Αυτό πρέπει να σκεφτόμαστε όλοι σήμερα. Ο καρκίνος είναι όντως μια νόσος που μαστίζει τον πλανήτη. Υπάρχει όμως θεραπεία. Και κυρίως η πρόληψη. Αυτό πρέπει να θυμόμαστε όλοι. Συχνό check-up, να πηγαίνουμε στο, να μας εξηγεί, να μην φοβόμαστε, γιατί πολλές φορές φοβόμαστε. Εγώ σε πάρα πολλούς ασθενείς μου λέω, σου μπαίνει κάτι στο μυαλό, ότι κάτι σου συμβαίνει. Μην βγάλεις μόνος σου αυθαίρετο συμπέρασμα. Μην μπεις κατευθείαν στο διαδίκτυο να ψάξεις να βρεις, γιατί υπάρχουν στο διαδίκτυο, ξέρετε, σήμερα υπάρχουν και ασθενείς, άνθρωποι μάλλον, που έχουν κάποια συμπτώματα και προσπαθούν μέσα στο διαδίκτυο να βρουν τα συμπτώματα αυτά, με αποτέλεσμα να ταυτίσουν τα συμπτώματά τους με κάποια πάθηση. Έτσι, αυτούς τους λέμε εμείς κυβερνοϊποχονδριακούς ασθενείς, για να σας δώσω και αυτή την πληροφορία. Ουσιαστικά δεν πάσχουν από κάτι φοβερό, από κάτι συγκεκριμένο, αλλά αρχίζουν να πάσχουν βλέποντας το διαδίκτυο. Γι' αυτό βρίσκω την ευκαιρία με την ερώτησή σας να ξανασταθώ στο θέμα του διαδικτύου, που για μένα είναι πάρα πολύ σπουδαίο θέμα πια. Για όλα αυτά, ακόμα και για τις νεοπλασματικές νόσους και για το διαδίκτυο και για τις άλλες ερωτήσεις που πολύ εύστοχα μου κάνατε πριν,
έχω να πω ένα πράγμα. Έχετε μια ασθένεια ή νομίζετε ότι έχετε κάποια ασθένεια. Καλό θα είναι να πάτε να μιλήσετε με τον γιατρό σας. Εγώ σε πολλούς ασθενείς και άλλοι συνάδελφοί μου λέμε και ξαναλέμε, και επειδή υπάρχει και περίοδος κρίσης και ο κόσμος δεν έχει και τις δυσκολίες του τις οικονομικές, ελάτε, μη σκέφτεστε και τα χρήματα, καλύτερα να συζητήσουμε μια φορά, να βρούμε τι και πώς, να βοηθήσουμε όλοι μας ο ένας τον άλλον και μην βγάζετε αυθαίρετα συμπεράσματα. Το αυθαίρετο συμπέρασμα, όπως καταλαβαίνετε, οδηγεί και σε άλλες ψυχικές ασθένειες πια, έτσι, όπως η διαταραχή πανικού ή άλλα τέτοια, και κατάθλιψη ακόμα, στα οποία δυστυχώς σήμερα τα περισσότερα περιστατικά καταγράφονται σε νέους ανθρώπους, από τα 35 στα 50. Αυτό είναι επίσης κάτι πολύ σοβαρό. Μάλιστα. Πολύ χρήσιμα όλα αυτά που μας είπατε, χρήσιμες επιστημονικές συμβουλές. Κύριε Σημεωνίδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Ευχαριστώ και εγώ, να είστε καλά και ελπίζω να τα ξαναπούμε.